Δηλαδή, κουμπόμου και κυριολεξία. Το κάθε ένα από αυτά έχει αποκλειστικότητα, το κάθε αντίζωμα, στο συγκεκριμένο αλλεργιογόνο. Μέχρι στιγμής αυτή είναι μια πληροφόρηση που έχετε σε ό,τι αφορά τους πρωταγωνιστές της αλλεργίας. Δηλαδή, αλλεργιογόνο από τη φύση, αντίσωμα από τον οργανισμό. Όταν μπει για πρώτη φορά ένα τέτοιο αλλεργιογόνο στον οργανισμό, ο οργανισμός αντιδρά με έναν ταυτιστικό τρόπο. Δεν κάνει συμπτώματα. Αρχίζει να δημιουργεί κάποια αντισώματα για να πάνε προς την κατεύθυνση του αλλεργιογόνου. Αυτής της ξένης ουσίας. Δεν κάνουμε ερωτήσεις κατά τη διάρκεια του μαθήματος. Στο τέλος, όσες θέλετε και για όση ώρα θέλετε. Καλώς σας. Όταν λοιπόν